Πάμε Θεσσαλονίκη. Πάμε Θεσσαλονίκη. Θα μιλήσουμε με τον Παναγιώτο Ψωμιάδη. Καλησπέρα, κύριε Ψωμιάδη. Είχατε μια συνάντηση με την Υφυπουργό. Και το τελευταίο θέμα των ημερών είναι και το αν πρέπει να παραμείνει ή όχι το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης. Ο κ. Μπρουτάρης εξέφρασε και την άποψη, την προσωπική του εκτίμηση, ότι είναι περιττό και ότι μάλιστα αποτελεί και εμπόδιο στην ανάπτυξη της περιοχής αλλά και του Δήμου. Κοιτάξτε, ζω το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης από τη γέννησή του. Πάντοτε λέγαμε και λέγατε και λέμε όλοι μας ότι ένα Υπουργείο χωρίς αρμοδιότητες τι σημασία έχει. Αυτό ευχήθηκα και στην επιστολή στον Πρωθυπουργό της χώρας πριν μερικές μέρες. Επιτυχία το ότι διατηρήθηκε το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, διότι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχουν και κάποιοι πολιτικοί πειρατές που δεν θα το ήθελαν. Είναι μια πρώτη επιτυχία. Από εκεί και πέρα η ύπαρξή του σκοπό έχει και την αναβάθμισή του. Πιστεύω ότι η δυναμική που εκφράζει η κυρία Κόλια θα μπορέσει έστω να βάλει ένα λιθαράκι. Τι θέλω να πω. Κάποιες αρμοδιότητες πρέπει να μεταφερθούν από τα Υπουργεία του κράτους της Αθήνας στη Βόρεια Ελλάδα. Από την άλλη όμως και μόνο η παρουσία σκοπό έχει να στείλει μήνυμα στη γείτονα χώρα ότι είμαστε εδώ. Κάποιοι μπορεί να θέλουν τη Μακεδονία χωρίς Έλληνες. Κάποιοι μπορεί να θέλουν την Ελλάδα χωρίς Έλληνες. Είμαστε εδώ, στηρίζουμε το Υπουργείο, στηρίζουμε τη Μακεδονία. Τώρα το τι λέει ο Δήμος και 5-6 χίλια ακόμη άνθρωποι δεν μας ενδιαφέρει. Εξάλλου όλος ο ελληνικός λαός γνωρίζει τι εκφράζει ο κύριος Δήμαρχος. Και με την ευκαιρία να πω, δεν κατάλαβα και το λέω καλοπροαίρετα με πολύ έτσι αγάπη στο θεσμό του Δήμου. Διαβάσαμε πριν λίγες μέρες ότι κινήθηκε ο Δήμαρχος μέσα στους 10 καλύτερους δημάρχους. Μπορείτε να μου πείτε εσείς αν το σπίτι σας είναι ακατάστατο, αν είναι διαλυμένο, μπορείτε να τιμηθείτε ως η καλύτερη οικοδεσπότισσα? Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Ναι. Πρώτα φτιάχνουμε τα του οίκου μας και μετά βγαίνουμε στην πιάτσα να διεκδικήσουμε ευρωπαϊκούς ή παγκόσμιους στόχους. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη πολύ βρώμικη, μια πόλη που δεν μπορεί να κυκλοφορήσει ούτε με τα πόδια ούτε με το αυτοκίνητο και μια πόλη πολύ σκοτεινή. Πολύ σκοτεινή. Μια μαύρη πόλη, ούτε γκρίζα πόλη δεν είναι. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Ψωμιάδη, για να επιστρέφουμε στο θέμα του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης, το ζητούμενο φαντάζομαι είναι να αποκτήσει αυτό που λέτε, περισσότερες αρμοδιότητες, έτσι ώστε να έχει ουσιαστικό ρόλο. Γιατί είναι αλήθεια ότι ο ρόλος αμφισβητείται λόγω κυρίως του γεγονότος ότι δεν έχει ουσιαστικές αρμοδιότητες. Το είναι διακοσμητικό. Η προηγούμενη κυβέρνηση και την παραπροηγούμενη του κυρίου Παπανδρέου, του κυρίου Καραμαλή. Κοιτάξτε, όλοι μένουμε στα λόγια. Πολλά λέμε προεκλογικά, αλλά όταν έρθει η ώρα των αποφάσεων, φυσικά υπάρχουν και οι άνωθεν εντολές. Σας λέω και μόνο η λειτουργία του Υφυπουργείου Μακεδονίας Θράκης για μένα είναι ευεργετική για τη Βόρεια Ελλάδα και για την ιστορία της. Μάλιστα. Τώρα τα σοκομματικά της Νέας Δημοκρατίας πώς τα βλέπετε, κύριε Ψωμιάδη? Νομίζω ότι κάποιοι πίστεψαν ότι ο ελληνικός λαός θα ψηφίσει την εξαθλίωση, την απογοήτευση, το φόβο, τον τρόμο. Αντιθέτως ο ελληνικός λαός ψήφισε τη μισή ελπίδα. Τη μισή ελπίδα. Και λέω γιατί μισή, γιατί εντάξει, ορισμένοι ψήφισαν από θυμό. Από εκεί πέρα κάποιοι στη Νέα Δημοκρατία τη νίκη, την ήττα, την μετάφρασαν σε νίκη. Κάποιοι δεν έχουν αντιληφθεί ακόμη το τι έγινε. Και στιβάζονται έξω από το γραφείο του κυρίου Καραμαλή ή στα διάφορα δείπνα προσπαθώντας να επιβιώσουν και την επόμενη μέρα. Είναι αυτοί που μας φέραν σε αυτή την κατάσταση, είτε κυβερνητική είτε κοινοβουλευτική. Είναι δυνατόν σήμερα πολλοί από τους πρώην υπουργούς να θέλουν να μαχαιρώσουν τον κύριο Σαμαρά που τους ευεργέτησε? Αυτό μου ζήτησαν κάποιοι να κάνω κι εγώ. Διότι πιο πληγωμένος από μένα δεν υπάρχει από τον κύριο Σαμαρά. Πιο χτυπημένος. Όμως έκανα μία δήλωση. Όχι μόνο τον κύριο Σαμαρά, αλλά οποιοσδήποτε να είναι κάτω, εγώ δεν τον πατάω, δεν τον χτυπάω. Αυτό που κάναν αυτοί σε μένα δεν θα το κάνω εγώ. Τι πρέπει να γίνει? Ηρεμία, ψυχραιμία. Δεν βλέπω άμεση επάνωδο του κυρίου Καραμαλή ή κάποιον άλλον. Εγώ έψαχνα 2 χρόνια να βρω τη Νέα Δημοκρατία και δεν την έβρισκα. Κάποιοι πρέπει να κάνουν την αυτοκριτική τους
Και έχω δηλώσει πριν λίγες μέρες ότι αν υποψήφοι δεν είναι Μπακογιάννη και Καραμαλής για την ηγεσία, θέτω και εγώ υποψηφιότητα για το θόκο της Προεδρίας. Εξάλλου, εγώ έδωσα εξετάσεις και πέτυχα. Και πέτυχα με πολύ μεγάλο ποσοστό. Θεωρείτε, κύριε Ψωμιάδη, ότι είναι κακό να αμφισβητείται ο κύριος Σαμαράς μετά από μια εκλογική ήττα, μικρή ή μεγάλη, και να αμφισβητούνται οι τρόποι με τους οποίους χειρίστηκε κάποια ζητήματα? Δεν είναι αυτό? Δεν ήταν ήττα, το 27% δεν είναι ήττα. Ξεκίνησε για να μαθαίνουμε και κάποια πράγματα που δυστυχώς δεν τα λένε τα μέσα ενημέρωσης. Η Νέα Δημοκρατία ξεκίνησε από το 19% το Δεκέμβριο. Με αυτό το πρόγραμμα του φόβου και του τρόμου έφτασε στο 27%. Εγώ δεν κακίζω την ηγεσία και το Δελφινάριο και όλους αυτούς τους αλτιμπάγκους γύρω από τον κύριο Σαμαρά για το 27%. Κακίζω γιατί σήμερα η Νέα Δημοκρατία είναι πολλά κομματάκια, μικρά ή μεγάλα. Το μέλημα όλων μας είναι... Προφανώς όμως, κύριε Ψωμιάδη, να την ξαναβάλουμε ενωμένη μέσα σε ένα πνεύμα συνεννόησης και αλληλεγγύης σε ένα καινούριο δρόμο. Κύριε Ψωμιάδη, για να είναι κομματάκια πιθανόν όμως να φταίει και αυτό που είναι κομματάκια και δεν είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Δηλαδή να φταίει το πρόσωπο, ο αρχηγός, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό ακριβώς είπα. Εγώ κακίζω διότι του δόθηκε ευκαιρία να τα ενώσει και δεν μπόρεσε ή δεν προσπάθησε ή δεν τον αφήσανε. Και από εκεί και πέρα, όπως λέτε, το Δελφινάριο το κάνει και για το καλό της παράταξης. Σύμφωνα με τα δικά τους δεδομένα. Λέγονται και όπως λέει. Είχαμε δύο παρατάξεις σε μια παράταξη μέσα. Ποιος είναι αυτός που θα ενώσει όμως αυτά τα κομματάκια? Ποιος είναι αυτός που θα ενώσει αυτά τα κομματάκια? Για μένα μόνο ο Κώστας Καραμαλής. Αλλά δεν βλέπω άμεση επιστροφή του. Εξάλλου, έχω πει αυτές τις μέρες ότι δεν είμαι αυτός που θα ερμηνεύσω τη σιωπή του κυρίου Καραμαλή. Το κεφάλαιο Καραμαλή δεν έκλεισε, αλλά δεν θα είμαι εγώ τόσο αντικειμενικός, γιατί έχω πει ότι είναι και ο πολιτικός μου έρωτας. Κύριε Ψωμιάδη, σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Καλά, καλό απόγευμα.